σας, βλέπουμε ξανά. Είμαι ο Αχιλλέας. Τώρα θα σας πω ένα γρίφο. Θέλω να το βρείτε. Ήταν ένας νυχτοφύλακας καλός, πολύ καλός νυχτοφύλακας. Και ο ιδιοκτήτης του έφευγε για Αμερική με το αεροπλάνο. Και είδε ένα όνειρο νυχτοφύλακας ότι θα πέσει το αεροπλάνο, θα πέσει το αεροπλάνο και θα σκοτωθεί. Το λέει ο νυχτοφύλακας στον ιδιοκτήτη, αυτά και αυτά, ότι είδα στον όνειρο ότι θα πεθάνετε, και τον έδιωξε από τη δουλειά. Γιατί τον έδιωξε? Αυτό πρέπει να το δείτε, είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, αλήθεια το λέω. Εγώ το λέω, εγώ το λέω. Και τι να κάνουμε, τι θες να κάνουμε σήμερα? Αχα! Κοιτάξτε πώς θα φτιάξω ένα λουλούδι. Με αυτό εδώ είναι αλλιώ μαζί. Με αυτό εδώ. Και τώρα θα δείτε. Και αυτό εδώ. Αμπρακατάμπρα, γίνα να πού. Βλέπετε εδώ ένα λουλούδι, είναι πολύ ωραίο. Και τώρα θα κάνουμε ένα άλλο. Περιμένετε δύο λεπτά. Χτύπησα. Πονάει. Και τώρα, πονάει. Τι είναι αυτό? Είναι γάλα. Είναι φρέσκο. Τώρα πρέπει να το ανοίξουμε. Απλά Πόντσα! I like it. I like it. I like it. Κάμπα! Το βλέπετε, πάνω είναι μαύρος. Τώρα πάμε για ένα άλλο. Τώρα θα σας δείξω κάτι άλλο. Τι είναι αυτό εδώ? Παγωτό! Ας φάμε λίγο τώρα. Είναι ωραίο παγωτάκι. Ποιος το φάγε? Η αδερφή μου το φάγε. Δεν πειράζει. Όμως κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Ωραίο.
Ωραίο, ωραίο, Τώρα θα δείξω μια ωραία ταινία, Κωνσταντίνος και Ελένης. Κωνσταντίνος και Ελένη, συγγνώμη. Πολύ την ακούσαμε. Αυτό είναι το δεύτερο μας βίντεο. Την άλλη φορά θα το φτιάξουμε ακόμα πιο καλό, ακόμα πιο ωραίο και τέλος. Γεια σας.